Ο Υφυπουργός Γιώργος Μαυραγάνης προανήγγειλε τη μετάβαση στην εποχή χωρίς τεκμήρια, αρχές γενομένης από τα εισοδήματα του 2015 που θα δηλωθούν το 2016. Αυτό σημαίνει πως το 2015 θα είναι η τελευταία χρονιά που ισχύουν τα τεκμήρια για κατοικίες αυτοκίνητα, σκάφη αναψυχής, πισίνες, ιδιωτικά σχολεία και οικιακές βοηθούς, καθώς τα εισοδήματα του φορολογουμένου που θα δηλωθούν το 2016 θα φορολογηθούν βάσει των πραγματικών δαπανών. Ειδικά η κατάργηση του τεκμηρίου διαβίωση θα οδηγήσει σε μεγάλες φοροελαφρύνσεις πολλούς φορολογουμένους με συχνά ή μηδενικά εισοδήματα. Είχαμε εξαγγελίες του Οικονομικού Επιτελείου για κατάργηση τεκμηρίων από το 2015, για μειώσεις στο έμφυα και για άλλες φοροελαφρύνσεις. Εμείς σαν λογιστές, σαν οικονομολόγοι που βιώνουμε την υπάρχουσα οικονομική κατάσταση, θεωρούμε ότι αυτά τα μέτρα που έχουν πάρθει εδώ και πάρα πολλά χρόνια και να μην διατυμπανίζονται έτσι ώστε να αποτελούν εκ νέου προεκλογικά ίσως προεκλογικές εξαγγελίες, αλλά να γίνουν στην πράξη. Είναι επιτακτική ανάγκη και η φορολογία να πέσει και τα τεκμήρια να κατηγηθούν και με την επιτέλους ύπαρξη του περισυλλογίου, το οποίο από 1η 2015 ευελπιστούμε να τεθεί σε εφαρμογή, με το οποίο όλη η περιουσιακή κατάσταση των φορολογουμένων θα είναι στη διάθεση του κάθε ελεγκτή του Υπουργείου Οικονομικών. Οπότε δεν υπάρχει λόγος ύπαρξης για τεκμήρια και για οποιοδήποτε άλλο μέτρο προσδιορίζεται εκμαρτά το εισόδημα των φορολογουμένων.